με την αφαίρεση τόνων χώματος. Γνωρίζουμε ότι την ίδια στιγμή η Επιτροπή της Βουλής για τη διερεύνηση της υπόθεσης με ευθύνη της Νέας Δημοκρατίας τερμάτισε τη λειτουργία της εσπεσμένα. Άνθρωποι που εμπλέκονται στην υπόθεση των τεμπών βρίσκονται νεκροί. Βίντεο από τις κάμερες των σταθμών εξαφανίζονται. Βίντεο εμφανώς πλαστά εμφανίζονται σε φιλοκυβερνητικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δείγματα γενετικού υλικού των θυμάτων καταστρέφεται. Οι συγγενείς των θυμάτων, όσοι καταγγέλνουν τα παραπάνω, συκοφαντούνται διαρκώς και με κάθε τρόπο από την κυβέρνηση. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι τα στοιχεία που συνεχώς έρχονται στην επιφάνεια εδώ και 2 χρόνια δείχνουν ότι από την πρώτη στιγμή το μέλημα της κυβέρνησης ήταν να συγκαλύψει και τις αιτίες που οδήγησαν στην τραγωδία και τους πραγματικούς ενόχους. Το ήξεραν γιατί οι συνεχείς ανακοινώσεις των σιδηροδρομικών και σωματείων τους που προειδοποιούσαν για μεγάλο δυστύχημα, οι καταγγελίες και τα εξώδικα τους ήταν γνωστά στην κυβέρνηση. Κι όμως,